Καλώς ήρθατε στο PICO Project Καριέρες στη Φυσική, το οποίο πραγματοποιείται στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PICO Φυσική για Όλους, το οποίο έχει σκοπό να φέρει τον φανταστικό κόσμο της φυσικής πιο κοντά σε εσάς. Ονομάζομαι Εύη Κουρσουμπά και είμαι απόφοιτη του Τμήματος Φυσικής Απιθύτα. Μαζί θα ανακαλύψουμε τα μονοπάτια καριέρας που έχουν κάνει οι αγαπητοί συνάδελφοι και θα δούμε αναλυτικά τα βήματα που ακολούθησαν από το Τμήμα Φυσικής του Απιθύτα μέχρι τον χώρο εργασία τους. Βρισκόμαστε στον χώρο του αστεροσκοπείου του Απιθύτα, που ανήκει στο Τμήμα Φυσικής του Απιθύτα, και μαζί μας έχουμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε την Έλενα Πετσάλη, απόφοιτη του Τμήματος Φυσικής του Απιθύτα, η οποία έχει κάνει τις μεταπτυχιακές σπουδές στο Μεταπτυχιακό Τεχνολογίες και Υλικών του Τμήματος Φυσικής του Απιθύτα και εργάζεται στο ΕΚΕΤΑ, το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης. Καλησπέρα, Έλενα. Καλησπέρα, Εύη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για την πολύ ωραία δράση. Σε κάθε ευχαριστούμε κατά κύριο λόγο που είσαι σήμερα εδώ μαζί μας και θα σου κάνω την εξής ερώτηση για να ξεκινήσουμε, την οποία και εγώ αρχικά έκανα στον εαυτό μου αλλά και στους υπόλοιπους συμφοιτητές μου. Ποιος ήταν ο λόγος ή τι ακριβώς σε όθησε στο να μπει στο Τμήμα Φυσικής του Απιθύτα? Λοιπόν, η δικιά μου ιστορία με τη φυσική δεν ξεκινάει από πολύ μικρή. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι και τα μισά της τρίτης ηλικίου δεν είχα αποφασίσει σε ποια σχολή θα ήθελα να μπω. Ήξερα ότι μου αρέσει η φυσική και τα μαθηματικά. Παρ' όλα αυτά, όσο παράδοξο και αν ακούγεται, η φυσική ήταν από τα μαθήματα που με δυσκόλευαν. Στην τρίτη ηλικίου, λοιπόν, η καθηγήτριά μου, θυμάμαι, μου είχε προτείνει το φυσικό σαν επιλογή, διότι φαντάζομαι είδε ότι ακόμα και αν με δυσκόλευε, το προσπαθούσα. Οπότε κάπως έτσι μπήκε το φυσικό στο κάδρο και άρχισα να το ψάχνω. Είδα το πρόγραμμα σπουδών, είδα και την Θεσσαλονίκη και το Απιθύτα. Σίγουρα βοήθησε και μια εκδρομή που είχαμε κάνει στο ΣΕΡΝ με το σχολείο, οπότε θεωρώ ήταν ένα ερέθισμα και αυτό. Και είχα δει το Απιθύτα, είδα ότι ήταν ένα πανεπιστήμιο, το Τμήμα Φυσικής, με πολλούς κλάδους, οπότε θεώρησα ότι θα μου ταιριάξει κάτι πιο γενικό, για να μπορώ να βρω στην πορεία τα ενδιαφέροντά μου. Όντως, το πρόγραμμα σπουδών του Τμήματος Φυσικής είναι πολύπλευρο και γενικότερα ο κλάδος της φυσικής, όπως έχουμε αναφερθεί προηγουμένως, είναι ένας πολύχρωμος κλάδος, καθώς μπορούν να υπάρχουν πάρα πολλοί διέξοδοι και κατευθύνσεις. Συγκεκριμένα τώρα για το Τμήμα Φυσικής γνωρίζουμε ότι τα πρώτα 3 έτη σπουδών είναι τα βασικά έτη, τα οποία οι φοιτητές εξοπλίζονται με βασικές και κύριες γνώσεις πάνω στην φυσική και στα μαθηματικά, και στη συνέχεια το 4ο έτος είναι αυτό το οποίο ανάλογα με τα μαθήματα επιλογής που παίρνουν καταλήγουν σε κάποιο είδους εξειδίκευση, κάποιον τομέα του ενδιαφέροντός τους κτλ. Εσένα, τι ήταν αυτό που σου κέντρισε το ενδιαφέρον σου κατά τη διάρκεια των σπουδών σου, είτε στα βασικά μαθήματα κορμού, είτε στη συνέχεια μετέπειτα σε όθησε στο να πάρεις τις αντίστοιχες επιλογές? Εγώ στο πρώτο έτος, όταν μπήκα, σκεφτόμουν στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι μου αρέσει πολύ η πυρηνική φυσική, χωρίς να έχω δει αντίστοιχα μαθήματα, αλλά αυτά είχα δει πριν έρθω στη σχολή και θεώρησα ότι θα μου ταιριάζει. Και η επαφή με το ΣΕΡΝ κιόλας. Ίσως έπαιξε ένα ρόλο αυτό, σίγουρα. Στην πορεία, βλέποντας τα μαθήματα, μου άρεσε πολύ και η οπτική, η οποία βέβαια μου είχε φανεί αρκετά απαιτητική, αλλά μου άρεσε η λογική πίσω από την σκέψη στο μάθημα. Οπότε, όπως λες, στο τρίτο έτος που αρχίζουμε και μπαίνουμε λίγο σε πιο πολύ εξειδικευμένα μαθήματα, το μάθημα της στατιστικής φυσικής και έπειτα της στερεάς κατάστασης ήταν αυτά που μου τέριαξαν και μου τέριαξαν σε σημείο να κάνω και τη διπλωματική μου πάνω σε αυτά. Οπότε ξεκίνησα να βλέπω ότι μου ταιριάζει, μου αρέσει να βλέπω για τον τομέα της στερεάς, είχε και πολύ εφαρμοσμένα κομμάτια και τεχνολογία. Πάλι μου φάνηκε ότι είναι ένας κλάδος πολύ ευρύς με διαφορετικές επιλογές, είτε υπολογιστικές, είτε στα θεωρητικά, είτε και στα πιο πειραματικά ακόμα. Οπότε επέλεξα τα μαθήματα επιλογής στο 4ο έτος να είναι αυτά του τομέα στερεάς φυσικής κατάστασης. Όπως λοιπόν βλέπουμε, όντως, ανάλογα με την κατεύθυνση και τον κλάδο τον οποίο επιλέγουν οι φοιτητές του τμήματος, ανοίγεται ένας ακόμα ολόκληρος κόσμος στην αντίστοιχη κατεύθυνση, η οποία είναι και αυτή πολύπλευρη.
Αναφέρθηκε σε κάποια μαθήματα όπως ήταν η οπτική, η στατιστική, η φυσική και η φυσική στερεάς κατάστασης, που σαν όντως επόφοιτο τμήματος γνωρίζω ότι είναι του κορμού. Τι ήταν αυτό που ίσως συγκεκριμένα μπορεί να σου κέντρισε το ενδιαφέρον από αυτά τα μαθήματα? Είναι πως ιδιότητες που μπορεί να παρατηρήσει κανείς στον μικρό κόσμο δίνουν τις χαρακτηριστικές και τελικές ιδιότητες ενός υλικού στον μακρό κόσμο. Δηλαδή, σου έδινε πληροφορία την οποία μετά μπορείς εσύ να τη χρησιμοποιήσεις για να φτιάξεις ένα καινούριο υλικό, για μια τεχνολογία. Ένιωθα ότι είναι κάτι χειροπιαστό και ότι κρύβει μυστικά από πίσω στο μικρό κόσμο, οπότε αυτό με ιντρίγκαρε να το ψάξω παραπάνω. Έχουμε δει γενικότερα στον χώρο του επιθύτου ότι υπάρχουν αρκετές φοιτητικές, ερευνητικές και ακαδημαϊκές ομάδες που δραστηριοποιούνται σε διάφορους κλάδους, όπως είναι η διαστημική, φυσική ή αντίστοιχα η συντήρηση και η κατασκευή τηλεσκοπίων, ή μετά σε project βιολογίας, σε κατασκευή αμαξοστοιχειών και ούτω καθεξής. Πώς έχεις βρει τον εαυτό σου ίδια ή έχεις δει κάτι το οποίο να μπορεί να εφαρμόσει αυτές τις γνώσεις σου και να σε βοηθήσει μετέπειτα μέσω συμμετοχής σε αυτές τις ομάδες, και κατά πόσο θα το πρότεινες σε άτομα που θα ήθελαν να κάνουν κάτι αντίστοιχο? Είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι υπάρχουν τόσες επιλογές και τόσες ομάδες, τις οποίες μπορεί να πάει ένας φοιτητής και να δει διαφορετικά πράγματα από αυτά που έχει στο πρόγραμμα σπουδών του. Προσωπικά, στα χρόνια των σπουδών μου ήμουν μέρος σε 2 ομάδες. Η μία ήταν στα πλαίσια του φυσικού και είχε παρόμοια φιλοσοφία με το πίκο. Η φιλοσοφία ήταν η διάδοση της επιστήμης, ενώ η άλλη ομάδα που ήμουν μέρος ήταν πιο τεχνικής φύσεως και ήταν η διατμηματική, με πολλά άτομα του Πολυτεχνείου, και είχε σκοπό τον σχεδιασμό και την κατασκευή ενός νανοδορυφόρου στα πλαίσια ενός προγράμματος της ΣΥΖΑ. Μέσα από αυτές τις ομάδες, ο φοιτητής σίγουρα το πιο σημαντικό που μπορεί να λάβει, πέρα από τις γνώσεις και το αντικείμενο και την εμπειρία, είναι το να μάθει να δουλεύει ομαδικά. Κάτι το οποίο πολλές φορές το λέμε ελαφρά την καρδία, αλλά στην πράξη μπορεί να μην είναι τόσο εύκολο. Οπότε θεωρώ είναι η πιο σημαντική δεξιότητα που μπορεί να πάρει κάποιος, γιατί έχει να πάρει πολλά. Τώρα, το κλειδί βέβαια, θεωρώ όταν θέλει κάποιος να μπει σε αυτές τις ομάδες, είναι να κρατήσει μία ισορροπία στον χρόνο και στην ενασχόλησή του, καθώς είναι αρκετά απαιτητικές από την άποψη της ενέργειας και του χρόνου που πρέπει να δώσεις. Οπότε πρέπει κάποιος να έχει στο νου του ότι παράλληλα με το πτυχίο του θα πρέπει να δίνει την κατάλληλη ενασχόληση, και άμα βρει την ισορροπία, θεωρώ ότι αυτό είναι το κλειδί. Γενικότερα γνωρίζουμε ότι στις διαστημικές αποστολές, όπως είπες, είναι διατμηματικό. Πλαισιώνεται από πάρα πολλές ειδικότητες, γιατί χρειάζονται πάρα πολλές γνώσεις όλες μαζί να συμπτυχθούν. Εσένα προσωπικά, μέσα από την εμπειρία σου, όπως είδες τη συμμετοχή σου σε αυτή την ομάδα, οι γνώσεις σου περί υλικών που ανέπτυξες, πώς ακριβώς εφαρμόστηκαν ή πώς ακριβώς κάποιος άλλος φοιτητής που θα μπορούσε να έχει αυτές τις γνώσεις, θα μπορούσε να συμμετέχει εκεί πέρα και να βάλει το δικό του λιθαράκι? Κανείς μπορεί να διαλέξει πολλές διαφορετικές κατευθύνσεις, διότι υπάρχουν πολλά διαφορετικά υποσυστήματα που αντιστοιχούσαν στον δορυφόρο. Προσωπικά ήμουν στο υποσύστημα Thermal, που είχε σκοπό να κρατήσει όλο το δορυφόρο και τα συστήματά του εντός συγκεκριμένων θερμοκρασιών. Αυτό που μπορεί να κάνει κανείς όσον αφορά τα υλικά σε αυτό το κομμάτι είναι να φύγει από τη θεωρία και τη μελέτη των ιδιοτήτων ενός υλικού και πώς αυτό μπορεί να αλληλεπιδράσει θερμικά στις διάφορες συνθήκες, και να πάει ένα βήμα παραπάνω, διαλέγοντας το κατάλληλο υλικό και βλέποντάς το στην εφαρμογή. Δηλαδή, ξεκινάς από την μελέτη, να δεις τις ιδιότητες, την επιλογή του υλικού, μετά την επιλογή του κατασκευαστή, την παραγγελία και στη συνέχεια το assembly. Δηλαδή, παίρνεις τις βασικές γνώσεις που έχεις και το background και στην ουσία απλά φτιάχνεις κάτι. Είναι πιο χειροπιαστό. Χτίζοντας λοιπόν μία τέτοια εμπειρία, είναι πολύ σημαντική και για τον ίδιο τον φοιτητή να ενταχθεί στα πλαίσια της ομάδας, αλλά και να εξειδικευτεί και να εφαρμόσει τις γνώσεις που θα ήθελε να λάβει και έχει λάβει ήδη από το τμήμα. Πέρα λοιπόν από τις φοιτητικές ομάδες και την έμπρακτη εφαρμογή των γνώσεων που έχει ο φοιτητής, πολλές φορές παροτρύνεται ο ίδιος, είτε από τους καθηγητές, είτε από το πλαίσιο του ΑΠΙΘ,
Στη συμμετοχή συνεδρίων ή σεμιναρίων, τα οποία θα του δώσουν κάποια μεγαλύτερη εξειδίκευση, θα του φέρουν πιο κοντά σε επαφή με τις πρόσφατες έρευνες και εξελίξεις στον επιστημονικό κλάδο και ούτω καθεξής. Έχεις εσύ η ίδια κατά τη διάρκεια των σπουδών σου συμμετάχει σε συνέδρια ή σεμινάρια τα οποία σε έχουν βοηθήσει και κατά πόσο το προτείνεις και εσύ η ίδια σε άτομα ή πιο συγκεκριμένα αν κάτι το οποίο σε βοήθησε και στο κομμάτι της φυσικής στερεάς κατάστασης. Τόσο κατά τη διάρκεια των προπτυχιακών όσο και των μεταπτυχιακών σπουδών, τα σεμινάρια που προσέφερε το τμήμα, είτε οργανώνοντάς τα είτε απλά ενημερώνοντας τους φοιτητές, ήταν αρκετά. Ενημερωνόμασταν μέσω της σελίδας της σχολής και θεωρώ ότι ένας φοιτητής έχει να κερδίσει πολλά είτε ως θεατής είτε και παρουσιάζοντας την εργασία του. Ως θεατής έρχεται σε επαφή με διαφορετικούς κλάδους της φυσικής, με εφαρμογές και βλέπει έμπρακτα άλλους επιστήμονες που έχουν κάνει την έρευνά τους να την παρουσιάζουν. Ενώ από την άλλη μεριά, βάζοντας κάποιον φοιτητή να παρουσιάσει έστω και την πτυχιακή του εργασία, που μπορεί να είναι μία αρχή για αυτόν στην έρευνα, εκτίθεται στο κοινό και μαθαίνει το πώς να παρουσιάζει τη δουλειά του, πώς να μιλάει, πώς να μην έχει track μπροστά στο κοινό. Οπότε θεωρώ ότι όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά skills. Κυρίως τα δύο συνέδρια τα οποία είχα βρει πιο ενδιαφέροντα ήταν στο μεταπτυχιακό. Το ένα είχε να κάνει με υπολογιστική φυσική και molecular dynamics simulations, το οποίο δεν είναι κάτι με το οποίο ασχολήθηκα, αλλά είχα την ευκαιρία να το δοκιμάσω και ήταν έμπρακτο και θεωρώ ότι είχε βοηθήσει αρκετά στο βιογραφικό. Και το άλλο ήταν ένα σχολείο που είχε γίνει για ακτινοβολία σύγχρονων εδώ στη Θεσσαλονίκη, το οποίο με βοήθησε να επιλέξω κάπως και μια εξειδίκευση στο μεταπτυχιακό μου. Οπότε είναι όντως πάρα πολύ σημαντικό και οι φοιτητές μεταπτυχιακοί ή προπτυχιακοί να βάζουν τον εαυτό τους στην θέση του σύνεδρου ή του αυτού που θα παρουσιάσει ή θα παρακολουθήσει, γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορείς να ανακαλύψεις πράγματα τα οποία είτε θα σου αρέσουν, είτε μπορεί να μην είναι απαραίτητα η ερευνητική σου εξειδίκευση στο συγκεκριμένο κομμάτι, αλλά ταυτόχρονα να γνωρίσεις και κόσμο, να επικοινωνήσεις, να μοιραστείς ιδέες και να σε βοηθήσει να κατευθυνθείς εκεί πέρα που πραγματικά σου αρέσει, διευρύνοντας λοιπόν τους προσωπικούς, ερευνητικούς και ακαδημαϊκούς ορίζοντες που έχει ο καθένας. Τώρα, αναφερθήκαμε λοιπόν και στις μεταπτυχιακές σπουδές και αυτό που θα ήθελα να σε ρωτήσω είναι το ότι παίρνοντας λοιπόν στα χέρια σου ο κάθε φοιτητής το πτυχίο, βρίσκεται λοιπόν στο κομμάτι αυτό του να αναρωτηθεί αυτή τη στιγμή βγαίνω στην αγορά εργασίας ή θέλω μια παραπάνω εξειδίκευση σε μεταπτυχιακές σπουδές. Όπως είπες εσύ, ακολούθησες μεταπτυχιακές σπουδές. Τι ήταν αυτό ακριβώς που σε όθησε στο να κάνεις το μεταπτυχιακό πρόγραμμα της φυσικής και τεχνολογίας των υλικών? Τελειώνοντας τη σχολή, είχα ακούσει και από τον περίγυρό μου και τους καθηγητές ότι πολλές φορές χρειάζεται μια περαιτέρω εξειδίκευση για να είναι πιο εύκολο είτε ακόμα να πάρεις μια πορεία προς την έρευνα, είτε ακόμα και για να βγει κανείς στην αγορά εργασίας απευθείας. Το ενδιαφέρον μου για την στερεά ήταν αρκετά ζεστό, οπότε κατευθείαν τα μαθήματα που είχα διαλέξει στο 4ο έτος συνδεόταν με τα μαθήματα αυτού του μεταπτυχιακού και το μεταπτυχιακό αυτό φυσικής και τεχνολογίας υλικών, ενώ είναι ένα μεταπτυχιακό αρκετά απαιτητικό από άποψη φόρτου μαθημάτων. Βλέποντας το πρόγραμμα σπουδών του, θεώρησα και επιβεβαιώθηκα όντως στην πορεία ότι σου δίνει ένα πολύ καλό υπόβαθρο και κατανόηση όσον αφορά τα υλικά, καθώς και είχε και διάφορα εργαστήρια, τα οποία μπορεί να σου δώσουν hands-on εμπειρία, τα οποία είναι αρκετά σημαντικά. Τώρα, ένας επίσης μεγάλος παράγοντας για την επιλογή μου σε αυτό, είναι ότι το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, όσο και τα υπόλοιπα μεταπτυχιακά στο τμήμα φυσικής, είναι δωρεάν, κάτι το οποίο τα κάνει προσβάσιμα σε περισσότερους φοιτητές. Είναι ένας από τους σημαντικούς παράγοντες ότι το τμήμα φυσικής απειθείται προσφέρει κιόλας δωρεάν μεταπτυχιακά, που με αυτόν τον τρόπο μπορεί να στηρίξει παιδιά τα οποία δεν έχουν ίσως την οικονομική δυνατότητα να μπορέσουν να εγγραφούν σε κάποιο μεταπτυχιακό, το οποίο χρειάζεται κάποιο χρηματικό ποσό.
Και στις προπτυχιακές και στις μεταπτυχιακές σπουδές, το πρόγραμμα σπουδών περιέχει την πρακτική άσκηση, το συγκεκριμένο μάθημα. Έχεις εσύ εκμεταλλευτεί αυτή τη δυνατότητα της πρακτικής άσκησης σε κάποιο από τους 2 κύκλους σπουδών σου? Ναι, εγώ εκμεταλλεύτηκα την δυνατότητα του να κάνεις πρακτική άσκηση στα πλαίσια του μεταπτυχιακού. Μπορούσαμε να λάβουμε την πρακτική ως μάθημα επιλογής. Εγώ ακολούθησα μια λίγο διαφορετική πορεία. Έκανα την πρακτική μέσω του προγράμματος Erasmus Plus πρακτική και πήγα για 2 μήνες στην Grenoble, στις Ευρωπαϊκές Εγκαταστάσεις Σύγχρονων, στο ESRF. Ήμουνα εκεί στο Ιταλικό Beamline και κάναμε διάφορα πειράματα εκεί και η όλη εμπειρία του να δεις την καθημερινότητα σε ένα ερευνητικό κέντρο, πόσο μάλλον σε ένα τόσο μεγάλο και διεθνές περιβάλλον, δίνει σίγουρα πολύ καλή εικόνα για το πώς μπορεί να είναι μελλοντικά η δουλειά σου στην έρευνα. Και ταυτόχρονα μίλησες λοιπόν για την πρακτική Εράσμους που εντάσσεται στο πρόγραμμα σπουδών ως πρακτική, αλλά ουσιαστικά η διαφορά είναι ότι βγαίνεις σε κάποια ευρωπαϊκή χώρα ή συνεργαζόμενη χώρα με την Ευρωπαϊκή Ένωση και κάνεις εκεί πέρα την πρακτική άσκηση. Πώς ακριβώς πήρες αυτή την πρωτοβουλία να κάνεις την πρακτική σου εκτός της Ελλάδας, στη Γαλλία, και σε βοήθησε κάποια συνεργασία ή κάποια γνωριμία και ούτω καθεξής? Αρχικά, η ιδέα για την πρακτική ξεκίνησε μέσω της διπλωματικής εργασίας μου στο μεταπτυχιακό. Είχα λάβει μέρος σε ένα συνέδριο, παύλα σχολείο, που διοργάνωνε η κυρία Κατσικίνη με την κυρία Πινακίδου, μεταξύ άλλων καθηγητριών του τμήματος και όχι. Ουσιαστικά είχαν διοργανώσει ένα school προκειμένου να ενισχυθεί η σχέση της Ελλάδας και του ESRF και ουσιαστικά εκεί πέρα είχαν έρθει επιστήμονες από τα διάφορα beamline, οι οποίοι έκαναν τόσο κάποιες διαλέξεις θεωρητικές όσο και πρακτικές, δηλαδή είχαμε τους υπολογιστές και κάναμε ανάλυση δεδομένων, πήραμε πάρα πολλά skills από αυτό. Οπότε σε μια συνεννόηση και σε μια γνωριμία εντός του σχολείου αυτού κατάφερα να κάνω αυτή την πρακτική. Ξέρω όμως πολλά παιδιά που μπορούν επίσης να κοιτάξουν να υπάρχουν ανοιχτές θέσεις ή να στείλουν και μόνοι τους κάποιο βιογραφικό και να συζητήσουν. Οπότε, ναι, μεν οι γνωριμίες είναι πολύ σημαντικές και η συμμετοχή σε συνέδρια, γιατί ανοίγει τέτοιου είδους ορίζοντες στον ευρωπαϊκό χώρο, αλλά ταυτόχρονα οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να μένουν συντονισμένοι στο site του ΑΠΘΙΤΑ, όπου γίνονται ανακοινώσεις σχετικά με αιτήσεις για πρακτική Erasmus Plus, και ταυτόχρονα να αναζητούν τέτοιου ευκαιρίες και συνεργασίες είτε με πανεπιστήμια είτε με ερευνητικά κέντρα του εξωτερικού, καθώς πάρα πολλοί φοιτητές του τμήματος μας και ταυτόχρονα του ΑΠΘΙΤΑ έχουν λάβει αυτή τη δυνατότητα. Συνολικά, από τις μεταπτυχιακές και προπτυχιακές σου σπουδές, ποιες θεωρείς ότι είναι αυτές οι δεξιότητες ή τα εφόδια τα οποία έχεις λάβει και σε έχουν χρησιμεύσει και σε έχουν οδηγήσει, ας πούμε, στον χώρο εργασίας που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή? Το φυσικό σαν τμήμα, τόσο στις προπτυχιακές όσο και στις μεταπτυχιακές σπουδές, σου δίνει πολλά εφόδια, πολλά skills. Πέρα από τα πιο τεχνικά, τα οποία μαθαίνεις σίγουρα στα μαθηματικά, στον προγραμματισμό, όλες τις γνώσεις, τις θεωρητικές που παίρνεις από τα μαθήματα, αυτό που κρατάω εγώ είναι ο τρόπος προσέγγισης ενός προβλήματος, διότι πολλές φορές τα μαθήματα, είτε στην κατανόησή τους είτε στην εξέτασή τους, ήταν απαιτητικά και θεωρώ ότι καλλιεργήθηκε τόσο η υπομονή όσο και η επιμονή βγάζοντας τη σχολή, και το να βλέπεις στην αρχή ένα task το οποίο σου φαίνεται αρχικά σαν να είναι βουνό, αλλά να το προσεγγίζεις χωρίζοντάς το σε μικρότερα κομμάτια και βγάζοντας μια μεθοδολογία για το πώς θα το αντιμετωπίσεις, είναι σίγουρα κάτι που κρατάω και με βοηθάει ακόμα και στην δουλειά μου σήμερα, στο να αναλάβω ένα task για πρώτη φορά, ας πούμε. Ήτανε κάποια προγραμματιστικά εργαλεία που είτε χρησιμοποίησες ή η ίδια σου η εμπειρία με τις επαφές σου με τις εργαστηριακές εγκαταστάσεις εδώ στα ΑΠΘΙΤΑ, είτε στην πρακτική σου άσκηση, που σε βοηθάει αυτή τη στιγμή στον χώρο εργασίας σου? Ναι, χρησιμοποιώ αρκετά από τα εργαλεία που έχω μάθει.
Από τον προγραμματισμό αυτή τη στιγμή δεν κάνω κάτι στην εργασία μου αυτή τη στιγμή, αλλά είχαμε μάθει Python, C++, είχαμε εξοικείωση με αυτές τις γλώσσες. Κυρίως αυτό που μου έχει χρησιμεύσει εμένα είναι η hands-on εμπειρία στα εργαστήρια, στα πειράματα, τα οποία όσο καμιά φορά και να ήταν σύντομα ή στο να γίνουν πολλά για να πάρουμε όσο πιο πολύ μπορούσαμε, σίγουρα και η μικρότερη επαφή σου έδινε πολύ μεγάλη εμπειρία. Μόνο και μόνο το να βρίσκεσαι σε έναν εργαστηριακό χώρο, να μάθεις να κινείσαι με προσοχή, με μεθοδολογία, με λεπτομέρεια, να κάνεις μια μέτρηση, να παίρνεις τα δεδομένα σωστά, να τα διαχειρίζεσαι συνέχεια. Είναι όλα βήματα τα οποία λίγο ή πολύ τότε τα κάναμε στη σχολή και δεν φαινόταν σαν δουλειά, αλλά εν τέλει στην πορεία αποδείχτηκε ότι ήταν πολύ χρήσιμο. Το ταξίδι λοιπόν από το τμήμα φυσικής του Απειθήτα μέχρι σε έναν από τους μεγαλύτερους πολυθεματικούς ερευνητικούς φορείς της χώρας, το ΕΚΕΤΑ, είναι ένα παράδειγμα πώς η επιστημονική κατάρτιση μπορεί να ανοίξει δρόμους σε τομείς έρευνας και καινοτομίας. Το ΕΚΕΤΑ δραστηριοποιείται λοιπόν σε εφαρμοσμένη έρευνα, αναπτύσσοντας νέες τεχνολογίες και λύσεις μέσα από τη συνεργασία με πανεπιστήμια, με επιχειρήσεις και φορείς σε τομείς όπως η ενέργεια, η πληροφορική, η επιστήμη της υγείας, τα υλικά και το περιβάλλον. Οπότε υπάρχει πάλι ένας πολύ μεγάλος κλάδος, στον οποίο μπορεί κάποιος να δουλέψει και να συνεργαστεί. Εσένα προσωπικά ποιος είναι ο κύριος ρόλος σου, οι συνεργασίες που έχεις κάνει εκεί μέσα και ούτω καθεξής? Όπως πολύ σωστά είπες, Εύη, το ΕΚΕΤΑ είναι ένα από τα μεγαλύτερα ερευνητικά κέντρα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και έχει στην ομπρέλα του διάφορα Ινστιτούτα. Το Ινστιτούτο στο οποίο βρίσκεται το εργαστήριό μου, το Άρτεμις, είναι το Ινστιτούτο Χημικών Διεργασιών και Ενεργειακών Πόρων και ουσιαστικά προσανατολίζεται σε τομείς ενέργειας και βιωσιμότητας. Εγώ είμαι στο εργαστήριο Artemis και ο ρόλος μου εκεί είμαι junior researcher και πρακτικά προσανατολίζομαι στο κομμάτι του χαρακτηρισμού υλικών. Ουσιαστικά αυτή τη στιγμή εμπλέκομαι κυρίως σε δύο project. Το ένα έχει να κάνει είναι ευρωπαϊκό project Horizon με πολλούς partners από την Ευρώπη και έχει να κάνει με την βελτιστοποίηση στην ανακύκλωση του αλουμινίου. Και το δεύτερο project είναι ένα έργο παροχής, όπως λέμε, δηλαδή συνεργαζόμαστε με εταιρείες της βιομηχανίας και ουσιαστικά κάνουμε χαρακτηρισμούς υλικών για μια εταιρεία που ουσιαστικά έχει να κάνει, εδράζεται στον τομέα των μπαταριών. Αξιοποιώντας, όπως μας είπες, τα εργαλεία που έχεις λάβει από το τμήμα, τις προπτυχιακές και τις μεταπτυχιακές σπουδές, τώρα συγκεκριμένα σε αυτό που κάνεις, μας είπες για τις συνεργασίες σας και για τα project κτλ. Εσύ συγκεκριμένα από αυτά, είτε αν χρησιμοποιήσει κάποια από αυτά τα εργαλεία, είτε το τι ακριβώς συγκεκριμένα εσύ κάνεις μέσα σε αυτά τα project. Εγώ στην καθημερινότητά μου χωρίζω το χρόνο μου μεταξύ του εργαστηρίου και του γραφείου, κάτι το οποίο μου αρέσει αρκετά γιατί βρίσκω τον εαυτό μου σπάνια να βαριέται. Στο εργαστήριο κάνουμε μετρήσεις χαρακτηρισμού υλικών, κυρίως με φασματοσκοπία Raman ή φασματοσκοπία υπερύθρου, μεταξύ άλλων τεχνικών. Και στη συνέχεια αυτά τα δεδομένα είτε τα επεξεργαζόμαστε για να βγάλουμε κάποια αποτελέσματα. Στο χρόνο μου στη δουλειά μπορεί να χρειαστεί να κάνω συγγραφή abstract για κάποια συνέδρια, μπορεί να χρειαστεί να πάμε σε κάποιο συνέδριο ή σε κάποιο meeting για να παρουσιάσουμε τη δουλειά που έχουμε κάνει ή να γράψουμε παραδοτέα για τα project. Οπότε η καθημερινότητά μου κυλάει κάπως με ποικίλο τρόπο, θα έλεγα. Είχες σκεφτεί εξ αρχής να δουλέψεις στον ερευνητικό κλάδο ή ήταν κάτι που ουσιαστικά ήρθε στην πορεία σαν συνδυασμό με ευκαιρίες ή ανοιχτές θέσεις ή οτιδήποτε? Η έρευνα δεν ήταν ποτέ μονόδρομος για εμένα, διότι όπως σου είπα από την αρχή δεν ήξερα ακριβώς τι ήθελα να κάνω και ήθελα να εξερευνήσω τους διάφορους τομείς στο φυσικό. Αλλά πάντα είχα στο μέρος του μυαλού μου αυτό που είχα δει στο ταξίδι στο ΣΕΝ, το περιβάλλον με τα άτομα από τις διάφορες χώρες, το πώς συνεργάζονταν, πώς δούλευαν και ήταν κάτι που το είχα πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Νομίζω ότι έγινε πραγματικότητα για μένα όταν έκανα την πρακτική
και πέρασα κάποιους μήνες την καθημερινότητά μου σε ένα τέτοιο περιβάλλον, όπου χρειάζεται να δεις τα προβλήματα που θα χρειαστεί να αντιμετωπίσεις στην δουλειά, στην καθημερινότητα, τα τεχνικά εννοώ, όπως και τις επιτυχίες όταν πάει καλά ένα πείραμα. Οπότε όλο αυτό το problem solving στην καθημερινότητα για να έχεις ένα αποτέλεσμα ήταν κάτι που με intrigger και θεώρησα ότι μου τέριαζε. Σε γενικότερα πλαίσια, όπως είπαμε, το ΕΚΙΤΑ είναι ένα ερευνητικό κέντρο το οποίο συνεργάζεται σε διάφορα projects, σε διάφορους τομείς κτλ. Έχεις να μας πεις, ας πούμε, αν κάποιος ενδιαφέρεται, τι είδους συνεργασίες υπάρχουν γενικότερα, πέραν από το δικό σου ρόλο και την δική σου δουλειά? Στο εργαστήριο που είμαι υπάρχουν πολλές διαφορετικές ειδικότητες και κυρίως οι περισσότεροι εργαζόμενοι εκεί είναι απόφοιτοι του τμήματος χημικών μηχανικών. Οπότε είναι πολύ ενδιαφέρον να δεις και να συνεργαστείς με άτομα που έχουν διαφορετικό background από εσένα. Το βρίσκω πολύ θετικό να υπάρχει διαφορετικός τρόπος σκέψης ανάμεσα στους εργαζόμενους. Και πολλές φορές χρειάζεται να συνεργαστείς και με τεχνικούς, χωρίς τους οποίους ένα εργαστήριο δεν θα μπορούσε να υπάρξει, είτε και με άτομα από τελείως διαφορετικούς κλάδους, όπως της πληροφορικής, που μπορεί για κάποιον να είναι ένας τελείως διαφορετικός κόσμος. Στα γενικότερα πλαίσια της συνεργασίας και της εξωστρέφειας του ΕΚΕΤΑ, συνήθως συνεργαζόμαστε με καθηγητές, με ερευνητές, είτε άτομα από την βιομηχανία και την παραγωγή, είτε από την Ελλάδα είτε από το εξωτερικό. Γενικότερα, πιστεύεις ότι οι απόφοιτοι του τμήματος, είτε μεταπτυχιακοί, οι οποίοι έχουν μια αντίστοιχη εξειδίκευση, είτε στα υλικά που είσαι εσύ, είτε σε κάποιο άλλο κομμάτι, θα μπορούσαν να λάβουν απορρόφηση από το ΕΚΕΤΑ? Σίγουρα υπάρχει ένα πολύ μεγάλο φάσμα από ειδικότητες και από skills τα οποία μπορεί να αξιοποιηθούν σε ένα ερευνητικό κέντρο. Οπότε ένας απόφοιτος φυσικής, ο οποίος κουβαλάει τόσες διαφορετικές δεξιότητες, θεωρώ ότι θα μπορούσε να ταιριάξει και να κουμπώσει σε διάφορα εργαστήρια ή διάφορα Ινστιτούτα ακόμα. Λοιπόν, σαν Έλληνα, σαν απόφοιτη του τμήματος και σαν εργαζόμενη στο κομμάτι της έρευνας, τι συμβουλή θα έδινες είτε στα παιδιά που θέλουν να μπουν στο τμήμα, είτε στους φοιτητές που υπάρχουν ήδη και θέλουν να ακολουθήσουν τον ερευνητικό κλάδο, είτε και πιο συγκεκριμένα στο κομμάτι της φυσικής στερεάς κατάστασης? Αν μπορούσα να δώσω μία συμβουλή σε κάποιο παιδί που σκέφτεται να μπει στο τμήμα της φυσικής και να ασχοληθεί γενικά με την επιστήμη, είτε ακόμα και σε έναν φοιτητή που είναι αυτή τη στιγμή στο τμήμα, θα ήταν να μην φοβάται να δοκιμάσει πράγματα μέχρι να βρει αυτό που του κουμπώνει. Οι τομείς στη φυσική είναι πάρα πολλοί, είτε είναι στο θεωρητικό κομμάτι, είτε στο υπολογιστικό, είτε σε κάτι πιο πειραματικό. Και πάλι μετά οι κλάδοι, που γι' αυτό κάνετε και το συγκεκριμένο podcast, είναι πάρα πολλοί. Και είναι πάρα πολύ καλή δράση το να δίνεις στους φοιτητές τις διαφορετικές διεξόδους και ουσιαστικά να τους δίνεις να καταλάβουν ότι δεν υπάρχει μόνο μία πορεία που μπορείς να ακολουθήσεις μέσα από το φυσικό. Οπότε η συμβουλή μου θα ήταν αυτή, να δοκιμάζουν πράγματα τα οποία μπορεί εξ αρχής να νόμιζαν ότι δεν τους ταιριάζουν ή ότι δεν τα είχαν ακούσει. Γιατί για να βρεις το τέλος αυτό που θέλεις, θεωρώ για μένα προσωπικά ότι χρειάζεται να δεις, να έχεις πολλά ερεθίσματα και να είσαι παρόν. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Έλληνα, που ήρθες εδώ στο podcast σήμερα μαζί μας και μοιράστηκες τη δικιά σου ιστορία στην καριέρα σου στην φυσική. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά και για την πρόσκληση. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η δουλειά που κάνετε και συνεχίστε έτσι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το podcast Pico Stories, καριέρες στη φυσική. Συντονιστείτε για τα επόμενα επεισόδια στο Pico Stories. Κάντε ένα subscribe αν σας άρεσε, ένα like και ακολουθήστε το Pico στα social media του, καθώς έχουμε και πολλές δράσεις που θα έρθουν στη συνέχεια. Γεια σας! Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Έλενα, που είσαι εδώ σήμερα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Έλληνα, που είσαι εδώ σήμερα μαζί μας
Rico Stories. Δεν σε ευχαριστούμε, γεια σου. Φύγε. Bye. Subscribe. Ωραία, τώρα να κάνουμε το κλείσιμο. Θα φέρω και αυτό έτσι. Αναμένετε για νέα μονοπάτια στον επαγγελματικό ορίζοντα του τμήματος